Γεια σας και πάλι φίλοι μου. Συνέχεια των βίντεο θα κάνω ένα σχολιασμό της διεθνούς επικαιρότητας για δύο συγκεκριμένα θέματα, ένα σε αυτό και ένα μετά σε ένα άλλο βίντεο, πράγματα που με απασχολούν και θα έπρεπε νομίζω όλους να μας απασχολούν. Κάποιοι διαφωνούν με αυτό, μου είπαν ότι δεν χρειάζεται και να συνεχίσω αυτό για την ψηφιακή σκλαβιά, για την οικονομική πολιτική στην πατρίδα μας, για την πολιτική και κοινωνική κατάσταση στην πατρίδα μας. Όσο περισσότερο μαθαίνουν λέει, και ακούν αυτά τα πράγματα, τόσο το καλύτερο είναι. Συμφωνώ, κάνω για αυτά, όπως και κάποιοι μου λένε ότι ασχολούνται με το παραφυσικό, με κάποια άλλα πράγματα που λέει και αυτά έχουν ενδιαφέρον και έχουν σχέση και με την πραγματικότητα, την κοινωνική και την... Θα πρέπει κάποιοι άνθρωποι να μπαίνουν και σε αυτό το χώρο μέσα σιγά σιγά για να αφυπνιζόνται, όπως έλεγα για τους ερπετοειδείς, για τον μετανθρωπισμό. Αυτά όλα δένουν μεταξύ τους. Ο ερπετοειδείς, ο μετανθρωπισμός, η πόλη των 15 λεπτών, η ψηφιακή σκλαβιά, η κλιματική κρίση, όλα δένουν μεταξύ τους. Είναι κομμάτια του ίδιου παζλ. Απλώς κάποιοι δεν μπορούν να το αντιληφθούν ακόμη. Τέλος πάντων, θα αναφερθώ στις δηλώσεις του καταραμένου φιλότουρκου Γενικού Γραμματέα του ΝΑΤΟ του Γιάννη Στόλτεμπεργκ, που λέει ότι θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για άσχημες εξελίξεις στο μέτωπο της Ουκρανίας. Να είμαστε προετοιμασμένοι εμείς δηλαδή του ΝΑΤΟ, της Δυτικής Συμμαχίας. Εγώ εξ αρχής είχα τεθεί στην αντίπερα όχθη, υπέρ της Τουρκίας και προσωπικά του Πούτιν, κρατώντας πάντα μια επιφύλαξη, μήπως και ο Πούτιν, η Ρωσία δηλαδή και το ΝΑΤΟ παίζουν ένα θέατρο, δεν τους ενδιαφέρει αυτούς τους παγκόσμιους κυριαρχούς αν θα πεθάνουν άνθρωποι, θα χαθούν ανθρώπινες ζωές, έτσι και είναι και στόχος κάποιον αυτό. Φτάνει να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντά τους. Ελπίζουμε ότι ο Πούτιν δεν είναι μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Είναι και ο μόνος που μπορεί να αντισταθεί. Όχι η Κίνα, εγώ την έχω... Όχι ότι δεν είναι παγκόσμια δύναμη, είναι και οικονομικά, ειδικά οικονομικά, τη σημερινή εποχή και στρατιωτικά, αλλά νομίζω ότι αυτός που πρεσβεύει την αλλαγή είναι ο Πούτιν και μακάρι να είναι. Άρα λοιπόν, παρόλη την τεράστια οικονομική βοήθεια που έχει σταλεί, στείλαμε και εμείς και πάρα πολλά μάλιστα, κοιταχτήκαμε ανοιχτά κατά της Ρωσίας και το πληρώνουμε ακριβά σε φυσικό αέριο. Παίρναμε το φθηνό ρωσικό, τώρα παίρνουμε το πανάκριβο αμερικάνικο. Πανάκριβο. Είχα πει και άλλες φορές. Γιατί δεν λέει καμιά δημοσιογραφάρα πόσο το αγοράζαμε το ρωσικό και πόσο αγοράζουμε τώρα το αμερικάνικο, το LNG. Από την αρχή το είχα πει. Όχι. Δεν τα λέμε αυτά. Αφήστε τους να κοιμούνται εκεί. Να κοιμούνται και να τους λέμε ότι είναι ο κυρίαρχος λαός. Για να κοιμούνται ακόμη πιο πολύ. Κυρίαρχος λαός. Εδώ. Αυτό δεν δουλεύει μέσα στον κυρίαρχο λαό. Πώς είσαι κυρίαρχος? Είσαι και υπεύθυνος πολίτης. Αν βάζεις μια μάσκα, έγινες αμέσως υπεύθυνος. Ναι. Λοιπόν, αφήσεις τους να κοιμούνται. Δεν τους λέμε τι γίνεται. Τους δίνουμε και άλλες ενέσεις ναρκωτικού μέσα από τη τηλεόραση, μέσα από το διαδίκτυο, μέσα από τηλεπαιχνίδια, μέσα από δώρα, μέσα από χαζά, από χαμένα. Τους δίνουμε εκεί πέρα και άλλες ενέσεις ναρκωτικού να μην ξυπνήσουν. Λοιπόν, τζάμπα ταχτήκαμε υπέρ, γιατί από ό,τι φαίνεται θα κερδίσει η Ρωσία τον πόλεμο. Μάλιστα ο Πούτιν μετά έκανε δηλώσεις και ανοίγματα και προς την Αγγλία, μάζεψε τους πρέσβες όλους εκεί και τους είπε και προς τη Γερμανία και σε εμάς. Έχουμε 2.000 χρόνια, λέει, τέτοιο Κινέζο, τέτοιο αυτό, τη δικιά μας. Δηλαδή είναι διαθετημένος να κάνει αυτός από θέσεις ισχύως βήματα προς εμάς. Θα είναι να τα αποδεχτούμε. Το κλείνω εδώ. Επαναλαμβάνοντας ότι από ό,τι φαίνεται αδίκως, τονίζω και πάλι, την οικονομική κατάσταση, τη δεινή της χώρας μας την κάναμε ακόμη δεινότερη. Γεια σας και καιρός να βγαίνουμε από το Matrix.